Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μια ιδιαίτερη χορταστική πρωτότυπη συνταγή. Μια πίτα χωριάτικη, παραδοσιακή, με φύλλο κρούστας, που η γέμισή της θα είναι σικοτάκια με τραχανά. Τώρα ακούτε εσείς σικοτάκια κοτόπουλου και λέτε τι θα βάλει αυτή μέσα. Φανταστείτε ότι το σικοτάκι κοτόπουλου θα το επεξεργαστούμε, θα το κόψουμε μικρά κομματάκια, θα μοιάζει σαν κιμάς. Τώρα αντίστοιχα, αν θέλετε και δεν σας αρέσουν τόσο πολύ τα σικοτάκια κοτόπουλου, βάλτε κοτόπουλο. Βράστε κοτόπουλο, ψιλοκόψτε και βάλτε κοτόπουλο. Εμείς όμως, επειδή είμαστε έτσι ιδιαίτεροι άνθρωποι και αυτή τη συνταγή τη σκέφτηκε ο σύζυγός μου χθες, που σκεφτόμουν γιατί συνήθως Τρίτη φτιάχνω τις συνταγές, Τετάρτη τις ποστάρω, έτσι για να γνωρίζετε για την ιστορία. Λέει σικοτάκια κοτόπουλο, αφού έχουμε να μαγειρέψουμε σικοτάκια κοτόπουλου, θα τα κάνουμε με τραχανά ή με πληγούρι και μετά λέω θα τα κάνουμε με τραχανά. Θα δοκιμάσουμε αυτή τη συνταγή. Δεν την έχω κάνει κι εγώ, τη φαντάζομαι ότι θα είναι τέλεια και θα μου σχομυρίσει το σπίτι, σικοτάκι ψιλοκομμένο με τα κρεμμυδάκια του μέσα. Βασικά θα μοιάζει σαν πασχαλινή συνταγή. Πάμε να ξεκινήσουμε γρήγορα. Έχουμε βράσει μισό κιλό σικοτάκια κοτόπουλου. Θα τα ψιλοκόψουμε. Ήδη εγώ έχω ψιλοκόψει τις καρδούλες και μερικά ακόμα σικοτάκια. Θα τα κόψετε όσο μικρά μπορείτε. Όχι να γίνουν τελείως λιώμα, αλλά να είναι πολύ μικρά κομματάκια. Κόβετε πολύ καλά. Όχι ομά, μην πάτε να τα κόψετε ομά. Να είναι βρασμένα. Λοιπόν, έχω εγώ εδώ πέρα, να τα χάσα κιόλας. Λοιπόν, έχω εγώ εδώ πέρα και τα υπόλοιπα σικοτάκια. Τα έκοψα, τα βάλουμε όλα μέσα. Θα βάλουμε ένα τηγανάκι, έχω βάλει μέσα ελαιόλαδο, το ανάβουμε. Ωραία, 10 ήκαμε, μια χαρά. Έχουμε εδώ πέρα 2 κρεμμύδια, πολύ ψιλοκομμένα, ξερά κρεμμύδια. Άμα θέλετε βάλτε και φρέσκα. Απλά όσο βάζετε τα υλικά που κάνουμε μαγειρίτσα, θα μυρίζει γέμιση μαγειρίτσα. Παραπέμπει λίγο και σε πασχαλινή πίτα, έτσι αφού θα έχει μέσα τα σικοτάκια. Άμα βάζατε μέσα και κάστανα και κουκουνάρι, ήταν σίγουρα γέμιση γαλοπούλας. Τώρα το σκέφτηκα αυτό, γέμιση γαλοπούλας. Θα προσθέσουμε και λίγο ζάχαρη για να βοηθήσουμε στο σοτάρισμα. Και θα αφήσουμε 2 λεπτάκια τα κρεμμύδια μας να σοταριστούν και να τσιγαριστούν ωραία. Έχουν μαλακώσει τα κρεμμύδια μας. Θα προσθέσουμε και τα σικοτάκια κοτόπουλου. Ωραία. Θα τα ανακατέψουμε έτσι να τσιγαριστούν όλα μαζί. Προσθέτουμε αλάτι. Πιπέρι. Και φυσικά ρίγανη. Ρίγανη οπωσδήποτε, ταιριάζει πάρα πολύ στο σικοτάκι. Η γέμισή μας δεν θέλουμε να έχει υγρά. Δεν θέλουμε να έχει πολλά υγρά γιατί θα τη βάλουμε μέσα στα φύλλα κρούστας. Άρα θα προσπαθήσουμε να την αφυδατώσουμε. Αν δούμε ότι δεν μπορούμε με τον τραχανά, θα προσθέσουμε και 1 κουταλιά της σούπας φρυγανιά. Έτσι σήμερα είπα να πρωτοτυπήσω. Θα φτιάξω μια συνταγή που δεν την έχω ξαναφτιάξει, δεν την έχω δοκιμάσει. Την έχω δοκιμάσει με τραχανά, έχω κάνει συνταγή, αλλά όχι με σικοτάκια μέσα. Θεωρώ ότι θα είναι πολύ ωραία. Τώρα προαιρετικά, αν θέλετε, θα βάλουμε μισό ποτηράκι, τόσο το είναι το ποτηράκι μου, κρασί, κόκκινο κρασί, για να σβήσουμε τα σικοτάκια. Λίγο ακόμα 1 λεπτάκι να το αφήσω και μετά θα το ρίξω. Λοιπόν, ρίχνουμε το κρασί μας, το αφήνουμε 2 λεπτάκια να εξατμιστεί. Ωραίο, ωραία γέμιση. Σε αυτό το σημείο τώρα ρίχνουμε το τραχανά μας. Μισή κούπα. Το ανακατεύουμε.
έχει πιει τα υγρά του. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Θέλω κάποια στιγμή να πάρω ηλεκτρικό γκαζάκι, ηλεκτρικό μάτι. Δεν το φοβάμαι πολύ, το φοβάμαι λίγο, το γκαζάκι. Λοιπόν, θα την αφήσουμε λίγο στην άκρη, να κρυώσει. Να μαζέψω και το γκαζάκι για να φέρω στο ταψάκι μου, εδώ, να φαίνεται κιόλας. Πάμε να ανοίξουμε τα φύλλα κρούστας. Ωραία. Έχουν εξεπαγώσει καλά τα φύλλα. Η γέμισή μας έχει κρυώσει και θα βάλουμε μέσα στη γέμιση και λίγο τριμμένο κασέρι. Έχουμε έτοιμα και τα φύλλα μας δίπλα και πάμε να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε. Θα παίρνετε λίγο το λιωμένο βούτυρο με το λαδάκι και θα ραντίζετε τα φύλλα. Το έχω ξαναδείξει σε συνταγές, δεν θα κάνετε αυτό το πράγμα πάνω στο φύλλο, δεν θα το αλήφετε, θα το ραντίζετε, έτσι. Θα παίρνετε το φύλλο, θα το τοποθετείτε στο ταψάκι και θα βάζετε σκόρπια να πάει παντού η γέμιση, έτσι. Θα παίρνετε άλλο φύλλο, θα το βάζετε από πάνω, θα ξαναραντίζετε, όλα τα φύλλα θα τα ραντίζετε. Γέμιση. Φύλλα. Ωραία φύλλα, κρούστες. Γέμιση. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνετε όλα τα φύλλα. Έχουμε βάλει και το τελευταίο μας φύλλο και τώρα πάμε να βάλουμε το υπόλοιπο βούτυρο με λαδάκι που μας έχει περισσέψει. Θα τυλίξουμε και αυτά τα φυλλαράκια έτσι εδώ πέρα προς τα μέσα. Όσο μπορούμε. Να ανοίξουμε τις γονίτσες, καλά. Να ξεροψηθούν ωραία. Έχουμε βάλει σε ένα μπολάκι ένα αυγό με λίγο νεράκι για να λείψουμε και με αυτό την πιτούλα μας από πάνω. Προαιρετικά, αν θέλετε, προσθέτετε από πάνω σουσάμι. Λευκό, άσπρο σουσάμι. Και εγώ θα βάλω και λίγο μαύρο σουσάμι. Όχι πολύ μαύρο σουσάμι, γιατί σε μεγάλη ποσότητα πικρίζει. Είναι έτοιμη. Θα την χαράξετε επιφανειακά, να μην φτάσει στο μαχαίρι σας και κόψει και το τελευταίο φύλλο κρούστας, έτσι ώστε να ξέρουμε πού θα κόψουμε τα κομμάτια όταν γίνει. Σαν να μην κόβει καλά το μαχαίρι μου, θα πάρω άλλο μαχαίρι. Θα πάρω ένα μικρό μαχαίρι. Και από αυτή τη μεριά, χαράξτε την, κάνετε τετραγωνάκια. Έτοιμη. Είναι έτοιμη για να ψηθεί. Θα τη ψήσουμε σε όλο τον φούρνο, πάνω κάτω, σε προθερμασμένο φούρνο, στους 190 με 200 βαθμούς, 190, όχι πολύ υψηλή θερμοκρασία για να μην αρπάξει από πάνω, για 50 τουλάχιστον λεπτάκια για να ψηθεί πολύ καλά και να πάρει πολύ ωραίο χρώμα. Πάμε να τη ψήσουμε. Τέτοιες συνταγές φτιάχνουμε μόνο στο Cooking with Helen. Κοιτάξτε λοιπόν να δείτε φίλοι μου, τι καταπληκτική πίτα που φτιάξαμε.
θα τη ζηλέψετε όλοι. Ιδιαίτερη πρωτότυπη πίτα με σηκωτάκια κοτόπουλου και τραχανά, μια πίτα βγαλμένη πραγματικά και φτιαγμένη με αγάπη και μεράκι από μένα για σας. Πρέπει να τη δοκιμάσουμε, είναι πολύ τραγανή, έχει ψηθεί πάρα πολύ καλά, έχει πάρει ωραίο χρώμα. Τα έχω κάνει και όλα χάλια, εδώ έχουν πεταχτεί παντού σκουπίδια. Θα πάρω ένα πιατάκι, γιατί κάποιοι φίλοι μου γράψαν ότι τρώω πάνω από τα φαγητά. Εντάξει, και εγώ παίρνω ένα πιατάκι για να ικανοποιήσω και αυτό το αίτημα. Κοιτάξτε μέσα πώς έχει γίνει. Το σηκωτάκι με το τραχανά, έχει φουσκώσει κιόλας ο τραχανάς, έχει ψηθεί. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Υπέροχη. Όχι γιατί την έφτιαξα εγώ, αλλά παιδιά είναι υπέροχη. Ο τραχανάς μέσα, το σηκωτάκι, τα κρεμμυδάκια, μέχρι και το κασέρι έτσι που τα ένωσε, θα τη φτιάξετε, να τη δοκιμάσετε κι εσείς όπως τη δοκίμασα κι εγώ τώρα. Πραγματικά, ωραία τη φανταστήκαμε, μπράβο στο σύζυγό μου που τη φαντάστηκε και την πραγματοποίησα και την έφτιαξα κι εγώ για να σας τη δείξω, για να σας τη δώσω να τη φτιάξετε κι εσείς σπίτι σας, δοκιμάστε την. Είναι οικονομική συνταγή, τα σηκωτάκια κοτόπουλου είναι οικονομικά, μπορείτε να τη φτιάξετε για να μου πείτε πραγματικά αυτή τη φορά θέλω να μου πείτε τις εντυπώσεις σας, γιατί πρέπει να τη δοκιμάσετε για να δείτε κι εσείς ότι έχω δίκιο και είναι πάρα πολύ νόστιμη, υπέροχη, ιδιαίτερη, χωριάτικη παραδοσιακή πίτα σηκωτάκια κοτόπουλου με τραχανά. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου, ακολουθήστε με, πατήστε και το κουδουνάκι, το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ποστάρω κάθε εβδομάδα τη συνταγή που ανεβάζω στο κανάλι μου. Να είστε καλά φίλοι μου, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια, όλο το χρόνο, να μαγειρεύετε για σας, για την οικογένειά σας, για τα παιδιά σας. Αυτές όμως τις υπέροχες και ιδιαίτερες συνταγές που φτιάχνουμε, που αλλού στο Cooking with Helen. Γεια σας!